πίσω με το βάσο του ο Πόλης Πελέλης. Μπροστά από τον Πόλη Πελέλη είναι ο τουριστής μας, ο Μανώλης Κότορος. Και δίπλα στο Μανώλη Κότορο ο μουσιξής μας, ο Γιώργος Ρόκας. Πίσω αριστερά όπως βλέπετε στα ακουστά είναι ο Πέτρος Πελέλης. Και μπροστά εδώ στη κιθάρα είναι ο υπεύθυνος στο ορχήστρο μας, ο Κώστας Φωτιάδης. Βεβαίως μαζί μας ο Χάρης Μακρύς, ζεστό. Και πολύ ζεστό χειροκρότημα γεμάτο αγάπη στους τεχνικούς μας, τον Νίκο και στα φώτα. Ιδιαίτερα στο φίλο μου και τον Νίκο Κορούντο. Στον Νίκο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Δήμαρχε. Θέα. Άσε την. Μυστικά, Τώρα. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Περάσαμε υπέροχα. Μεγάλη τιμή το δείξατε στο νησί μας. Και δεν θα μπορούσε ο Δήμαρχος Ισκό, ο Δήμος Ισκό, να μην σας τιμήσει. Κύριε Δήμαρχε. Για σένα γλυκερία το χειροκρότημα, για σένα. Καλησπέρα σας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την ανεπανάληπτη βραδιά, για όλα όσα μας δώσατε τη δυνατότητα να ζήσουμε απόψε. Σε ευχαριστούμε μέρος όλων των ΚΟ, γιατί όλα αυτά τα χρόνια μας συντρόφευες και μας συντροφεύεις. Στα εύκολα, στα δύσκολά μας, στα κάτω μα και στα πάνω μας. Με μια υπέροχη, μοναδική, αυθεντική, λαϊκή φωνή. Σε ευχαριστούμε θερμά. Γιατί σε αυτόν τον υπέροχο τόπο, σε αυτή την υπέροχη θέση που βρισκόμαστε απόψε, μας έδωσες αυτή τη μοναδική ευκαιρία. Και αν μου δίνεται η δυνατότητα, τιμώντας στο όνομα όλης αυτής της υπέροχης παρέας, τιμώντας και εσένα και τους συνεργάτες σου βέβαια και αυτή την υπέροχη ορχήστρα, σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Και αν μου επιτρέπετε για αυτή την υπέροχη παρέα, ένα τελευταίο τραγούδι, να το παραφράσω λίγο. Σ' αγαπάμε γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπάμε γιατί είσαι εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δήμαρχε. Ευχαριστώ όλους. Να ξέρετε ότι... Ευχαριστώ. Εγώ τραγουδάω γιατί θέλω να σας προσφέρω χαρά, αγάπη και να πάρετε πολύ χαρά και ευτυχία φεύγοντας από την παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ένα παραδοσιακό τραγούδι λοιπόν. εσύ